Εδώ τώρα, παιδιά, όπως βλέπετε, παίζουμε ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, το Planet Crafter, το οποίο το προτείνω σε ανθρώπους της δικιάς μου ηλικίας που θέλουν απλά να δημιουργούν, να περιφέρονται, να βλέπουν, και το συγκεκριμένο παιχνίδι τα προσφέρει όλα. Ξεκινάς από το μηδέν σε ένα πλανήτη που δεν έχει ούτε οξυγόνο, ούτε νερό, ούτε καν ζωή, τίποτα. Προσπαθείς να επιβιώσεις, να φτιάξεις στην αρχή το περιβάλλον να έχει οξυγόνο, να είναι αναπνεύσιμο, να μπορείς να αναπνεύσεις, και λίγο κάνεις terraforming όλο τον πλανήτη. Με αποτέλεσμα να μπορείς να φτιάξεις εδώ τη βάση σου, να φυτέψεις δέντρα, όπως κάνω εγώ εδώ πέρα. Θέλω να αφήνω το λιγότερο ίχνος, που λέει ο λόγος, στον πλανήτη, όλα πράσινα που λέμε. Γενικά σου προσφέρει μια ηρεμία, να έρθεις μετά από τη δουλειά, να ασχοληθείς 1-2 ώρες. Σου προσφέρει τη χαρά της δημιουργίας. Είναι ένα πολύ ευγενικό παιχνίδι, θα το έλεγα, το οποίο το προτείνω και σε μικρούς και σε μεγάλους. Οι μεγάλοι, να πιούμε νεράκι, γιατί μετά από καιρό παίζω στο hardcore mode, το οποίο αν πεθάνω τελείωσε. Όλο το save που έχω κάνει, όλες αυτές τις ατελείωτες ώρες χάνεται. Μαζοχισμός θα μου πείτε, αλλά θέλει και λίγο ρίσκο στη ζωή. Οπότε συνεχίζουμε. Οι μεγάλοι παιδιά ηρεμούν και οι μικροί χτίζουν χαρακτήρα. Γιατί τι πιο υπέροχο να παίζει, ας πούμε, ένας πατέρας με το γιο και να μαθαίνει ο γιος για την χλωρίδα, την πανίδα, και πώς μπορεί από μια άγονη γη λίγο να δημιουργήσει ζωή, να δημιουργήσει ζώα, φυτά, να φτιάχνεις δέντρα με DNA manipulators, να φτιάξεις μικρές φάρμες όπως εδώ εγώ. Κοιτάξτε, τα πρώτα μου ζώα ήταν αυτά εδώ. Τα δεύτερα μου τα καλύτερα είναι αυτοί εδώ πέρα, οι βίσονες. Εννοείται με το DNA που το έχω φτιάξει. Θέλω άλλα 2 εδώ πέρα να φτιάξω. Και εδώ που τους στέλνω να τους ταΐσω με φαγητό που πάλι φτιάχνεις ο ίδιος. Τεράστιο ενδιαφέρον, τεράστιες προοπτικές, κολλάς με αυτό το παιχνίδι. Αν το δοκιμάσετε, αν είστε λάτρες των βίντεο παιχνιδιών αυτού του είδους, πραγματικά θα κολλήσετε με το Planet Crafter. Και δεν είναι μόνο αυτός ο πλανήτης. Ο Prime, αυτός εδώ ο πλανήτης, είναι ο πλανήτης που ξεκινάς. Έχει άλλους 3 πλανήτες, είναι ο Toxicity, ο Humble και 2 φεγγάρια, η Σελενέα και ο Aquilis, που είναι πιο πολύ σαν νησιωτικό σύμπλεγμα. Και τώρα νομίζω στο επόμενο expansion θα φτιάξουν ένα καινούριο φεγγάρι για να ασχοληθούμε εμείς οι λάτρεις του είδους. Πολλή δουλειά, έχει πέσει πολλή δουλειά, τίποτα δεν έχει αφηθεί στη τύχη. Η ομάδα που το αναπτύσσει είναι πραγματικά dedicated, που λέμε. Μπράβο στα παιδιά. Τώρα εγώ εδώ πέρα, εντάξει, στον Prime έχω βάλει παραγωγή, γιατί πρέπει να φτιάχνεις και, αν θέλεις, κάποια tokens, για να μπορείς να αγοράζεις κάποια αντικείμενα τα οποία δεν μπορείς εσύ ο ίδιος να τα παράξεις. Εγώ εντωμεταξύ, επειδή είμαι και λίγο ψώνιο, έχω φτάσει 2.034.000 tokens με μόλις 10 μέρες παιχνιδιού. Εντάξει, επειδή ξέρω τους μηχανισμούς, ξέρω τι να βάλω παραγωγή, παράγω έτσι απλά για να δείτε, παράγω high quality food, εδώ είναι το workshop, banana flavor, chicken τεριγιάκι, σουβλάκι και μουσακάς. Όχι παιδιά, πλάκα κάνω, δεν παράγω τέτοια, αυτά τα έχω βάλει απλά και μέσα παιδιά ξεκινάνε και αυτές οι πτώσεις των κομιτών. Στο hardcore καλά είναι να καλύβεσαι, γιατί άμα φας μια, κατευθείαν η ζωή σου θα μειωθεί και υπάρχει κίνδυνος να πεθάνεις. Και είπαμε, στο hardcore δεν σε χωριέται ούτε ένας ο θάνατος. Γι' αυτό αν το ξεκινήσετε εσείς, θα πρότεινα να το ξεκινήσετε στο creative mode ή στο standard mode, το οποίο δεν σε απασχολεί. Τώρα φυσικά στην επόμενη επιτάδοση που θα κάνω, θα φύγουμε για ένα φεγγάρι των Aquarilis, και εκεί να σας δείξω πλέον από το 0, εντάξει, θα φέρνω κάποια υλικά από τον Prime.
Αλλά είναι ωραίο περιβάλλον, πολύ υπέροχη μουσική. Σε όλο το παιχνίδι αυτό υπάρχει υπέροχη μουσική και λίγο να φτιάξουμε μαζί τον Ακουιρίλης. Όλους τους μηχανισμούς, πώς να ξεκινήσω την τροφή, να πίνουμε νερό, να φτιάχνουμε αέρα και να εξερευνήσουμε στις αρχικές περιοχές. Φυσικά, σίγουρα πάντα η αρχή είναι η πιο δύσκολη, δηλαδή όταν θα ξεκινήσετε εσείς το Prime, πώς θα φτιάξετε στην αρχή για να έχετε το hover σας, να έχετε κάποια πράγματα τα οποία δεν τα έχετε στην αρχή, άρα μετά όταν θα πάτε στους επόμενους πλανήτες και θα έχετε επικοινωνία με τον πρωταρχικό σας πλανήτη, με αυτά εδώ πέρα ειδικά, τα interplanetary shuttles, στα οποία ζητάτε εσείς αντικείμενα από τον πρωταρχικό σας πλανήτη να σας έρχονται εκεί που έχετε πάει. Αντιλαμβάνεστε πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Φυσικά, αν θέλετε να κάνετε λίγο πιο extreme, δεν συγχέετε μεταξύ τους τα saves και πηγαίνετε στον κάθε ένα πλανήτη ξεχωριστά. Το θεωρώ κάπως βαρετό. Μ' αρέσει να υπάρχει συνέχεια. Ότι έχω έναν πλανήτη και από εκεί και πέρα επεκτείνομαι στους υπόλοιπους πλανήτες ζητώντας αντικείμενα. Και σε τελική ανάλυση, ποιος είναι ο σκοπός, ρε παιδιά? Να περνάμε καλά χωρίς να αγχωνόμαστε. Μπορείτε να κινήσετε μεταξύ των βάσεων ή να πηγαίνετε με τα jetpack, τα οποία στην αρχή εννοείται τα jetpack αυτά που με βλέπετε να πετάω, δεν τα έχετε. Εδώ είναι μια μικρή δεύτερη βάση που έφτιαξα με ενιδρία, ψαράκια, τα οποία συμβάλλουν στην πανίδα του πλανήτη. Τα έχω κάνει εδώ, μ' αρέσανε, συμβάλλουν και αυτά στην αύξηση του terraformation του πλανήτη. Έχει γίνει εδώ και πολύ καιρός terraforming στον πλανήτη. Νομίζω εδώ έχω βάλει και μια συσκευή τηλεμεταφοράς. Ας πάμε, να δούμε τη φάρμα με τους βουβάλους που έχω. Είναι εντάξει, περηφανευόμαστε για τους βουβάλους μας. Όπα, νάτι. Σε διάφορους χρωματισμούς, τους βλέπουμε να μεγαλώνουν ανάλογα με το μέγεθος. Αυτός ας πούμε εδώ είναι μέγεθος 5. Μεγάλωσες ρε μάγκα. Μεγάλωσες πολύ. Τους ταΐζουμε όλους. Με πλήρη αυτοματισμό είναι οι φάρμες μας. Πάλι νεράκι θέλουμε. Πλήρη αυτοματοποιημένη με την άδεια, όχι του ΕΟΦ, να δεις πώς λέγονται, με την άδεια του Υπουργείου Εσωτερικών. Τηρούμε όλες τις προδιαγραφές και όλα τα ISO. Εδώ πέρα είναι ο DNA Manipulator, εδώ δημιουργούμε το DNA των ζώων. Γι' αυτό σας λέω, παιδιά, έχει πάρα πολύ δουλίτσα. Θα τα δούμε όλα φυσικά. Μόνο στον πρωταρχικό πλανήτη, αν θέλεις, έχεις δουλίτσες να κάνεις. Εδώ στο Waterfall τα άλλα μου ζώα, άλλου είδους ζώα. Έχω γενικά ένα ψώνιο με τις φάρμες αυτές. Να τα και αυτά, στο φυσικό τους περιβάλλον. Τι ωραία. Και να ξέρεις ότι όλα αυτά τα δημιούργησες εσύ, με διάφορους συνδυασμούς DNA και χρωμάτων. Γι' αυτό σας λέω, παιδιά, δίνει πολύ ικανοποίηση αυτό το παιχνίδι. Στους μεγάλους ειδικά έρχεσαι από τη δουλειά, ξεδίνεις, χάνεσαι πραγματικά και δεν σε κουράζει, δεν απαιτεί αυτό το παιχνίδι. Ό,τι ώρα θες το ξεκινάς, ό,τι ώρα θες το σταματάς. Κάτσε να δω, έχω μαζί μου νερό και φαγητό. Εδώ ήταν μια κρυφή βάση που είχα ανακαλύψει, ήθελε 5 κάρτες για να ανοίξει. Γενικά η ιστορία αυτού του παιχνιδιού, παιδιά, έτσι σε γενικές γραμμές, εσύ υποτίθεται είσαι κατάδικος και για να εκτίσεις την ποινή σου εκεί στο μέλλον σε στέλνουν και κάνεις terraforming ακατοίκητους πλανήτες για μελλοντική κατοίκηση από τους ανθρώπους. Ωραίο σενάριο, γλυκύτατο. Κάτσε να δούμε τώρα. Ξέχασα από πού βγαίνω. Από εδώ βγαίνω. Ναι. Είναι και λίγο προσανατολισμού.
Οπότε φεύγουμε τώρα και από εδώ. Τι ωραία περιβάλλοντα, παιδιά. Τι ποτάμια, λίμνες, όλα αυτά. Δηλαδή χαίρεσαι όσο παίζεις που βλέπεις τον πλανήτη και αλλάζει αναλόγως με αυτά που φτιάχνεις εσύ. Και τα σενάρια είναι ατελείωτα. Φαντασία μόνο να έχεις. Ας πάμε και στο Skynest. Εδώ έχω κάνει ένα δάσος με ψηλά δέντρα και λίγο φτιάχνω εδώ πέρα ένα ησυχαστήριο. Έχω βάλει το σεντριβάνι, έχω βάλει φωτισμούς, μεγάλωσα δέντρα. Λίγο θα κάνω εδώ πέρα ένα σαλονάκι, ένα μπαλκόνι και το ονόμασα Skynest γιατί είναι πολύ ψηλά, το έχω φέρει στις κορυφές των δέντρων, ένα πολύ ωραίο μεγάλο τεράστιο δάσος. Πάλι τώρα με ειδοποιεί για φαΐ. Τρως πολύ μεγάλε, κάνει λίγο δίτα. Δέστε τι απίστευτο δάσος. Και αυτό το δημιουργήσεις εσύ. Καθίστε λίγο να τσιμπήσουμε κάτι. Ας φάμε ένα κούκι. Λοιπόν, φίλοι μου καλοί, θα συνεχίσουμε στην επόμενη μετάδοση που θα φύγουμε για τον Ακουιρίλης.